Καλησπέρα σας. Κυρίες και κύριοι, αγαπητοί φίλοι, σας καλωσορίζω απόψε σε έναν τόπο μοναδικό. Εδώ, στην αρχαία Κόρινθο, μπροστά στον επιβλητικό ναό του Απόλλωνα, η ιστορία συναντά τη μνήμη, η μουσική συναντά τον λόγο και ο πολιτισμός γίνεται η γέφυρα που ενώνει το χθες με το σήμερα. Πριν από οτιδήποτε άλλο, επιτρέψτε μου να καλωσορίσω και να ευχαριστήσω θερμά για την παρουσία τους τον δήμαρχό μας Νίκο Σταυρέλη, τους εκπροσώπους της περιφέρειας και τους αντιπεριφερειάρχες, τον Γενικό Γραμματέα του Υπουργείου Πολιτισμού, τον κύριο Δημήτρη Μήλιο, τον Πρόεδρο και τα μέλη του Δημοτικού Συμβουλίου, τους Προέδρους των Δημοτικών Κοινοτήτων, τους εκπροσώπους των θεσμικών και πολιτιστικών φορέων, καθώς και όλους εσάς που μας τιμάτε απόψε με την παρουσία σας. Η παρουσία όλων σας σε αυτή την ξεχωριστή βραδιά αποτελεί ιδιαίτερη τιμή για εμάς. Απόψε παρουσιάζουμε την μουσικοθεατρική παράσταση με τίτλο «Αλίμονο σε όποιον με βιά τον τόπο του αφήνει». Ένα έργο του αγαπημένου μας τραγουδοποιού Μάκη Ψαραδέλη, αφιερωμένο στον ελληνισμό, στη μνήμη και στον ξεριζωμό. Τρεις μεγάλες πληγές: Μικρά Ασία, Πόντος, Κύπρος. Τρεις προσφυγές, τρεις ιστορικές διαδρομές, χιλιάδες ανθρώπινες ιστορίες. Άνθρωποι που αναγκάστηκαν να αφήσουν πίσω τους πατρίδες, σπίτια, αγαπημένα πρόσωπα, μνήμες και μια ολόκληρη ζωή. Κι όμως πήραν μαζί τους κάτι που κανείς δεν μπορούσε να τους αφαιρέσει: τη γλώσσα, την πίστη, τα τραγούδια, τις παραδόσεις και τον πολιτισμό τους. Αυτόν τον πολιτισμό τιμούμε απόψε. Και έχουμε και την ιδιαίτερη χαρά και τιμή να το κάνουμε μαζί με σπουδαίους ανθρώπους της τέχνης. Τον Λεωνίδα Κακούρη, την Μπέμη Ζούνη και τον Αλέξη Κοστάλα. Στο τραγούδι η ξεχωριστή Βιολέτα Ίκαρη και ο δημιουργός της παράστασης, ο κύριος Μάκης Ψαραδέλης. Στη μουσική διεύθυνση βρίσκεται ο Μάριος Λέλεκας, που ήρθε από τη Μυτιλήνη ειδικά για να βρίσκεται μαζί μας αυτή τη σημαντική βραδιά. Μαζί μας η εξαιρετική μουσική, στο πιάνο Γιάννης Φουστέρης, στο μπουζούκι Λάμπρος Τζίμας, στο μπουζούκι και το μαντολίνο ο Γιώργος Παππούς και στο τσέλο η Κατερίνα Παππού. Και βέβαια από αυτή τη βραδιά δεν θα μπορούσαν να λείπουν οι χοροδίες των καπί μας. Τα αηδόνια του Μάκη Ψαραδέλη, τα δικά μας αηδόνια, όπως μου αρέσει να τα αποκαλώ. Άνθρωποι που απέδειξαν όλο αυτό το διάστημα ότι η δημιουργία, η συμμετοχή και η χαρά δεν έχουν ηλικία. Εδώ επιτρέψτε μου να ευχαριστήσω ιδιαίτερα τον Μάκη Ψαραδέλη, όχι μόνο για το έργο που μας χαρίζει απόψε, αλλά για την αγάπη, τη φροντίδα και την ψυχή που καταθέτει στις χοροδίες μας. Μάκη, σε ευχαριστούμε. Η απόψινή παράσταση δεν είναι απλώς μια πολιτιστική εκδήλωση, είναι μνήμη, είναι φόρος τιμής, είναι μια υπενθύμηση πως ένας λαός μπορεί να χάσει τον τόπο του, αλλά όσο κρατά ζωντανή τη μνήμη και τον πολιτισμό του, δεν χάνει ποτέ τις ρίζες του. Και ίσως δεν υπάρχει καταλληλότερος τόπος για να υποθούν όλα αυτά από εδώ, από την αρχαία Κόρινθο, κάτω από τον ουρανό της Κορινθίας, μπροστά σε ένα ναό που στέκει αιώνες τώρα και μας θυμίζει ότι ο πολιτισμός μπορεί να νικήσει τον χρόνο. Σας ευχαριστώ που είστε απόψε εδώ, σε μια βραδιά που θέλουμε να μείνει στη μνήμη και στην καρδιά μας. Ας αφήσουμε λοιπόν τη μουσική, το λόγο και τις μνήμες να μας ταξιδέψουν. Καλή μας θέαση. Καλώς ορίσατε. Να καλωσορίσω και την κυρία Βασιλική Ευστρατιάδη, η οποία δεν λείπει ποτέ από αυτές τις εκδηλώσεις. Καλώς ορίσατε, κυρία Βασιλική.
και θα ήθελα ο Γενικός Γραμματέας, ο κύριος Μήλιος, να έρθει να δώσει ένα χαιρετισμό ως Γενικός Γραμματέας του Υπουργείου Πολιτισμού. Και έναν χαιρετισμό ο κύριος Δήμαρχος μετά.